αέρα στρατιωτικά με καλάθια. Νωρίτερα μίλησα με το γραφείο τύπου της πυροσβεστικής και ρώτησα αν υπάρχουν καναντέρ, αν υπάρχουν πυροσβεστικά αεροσκάφη ή όχι. Μου είπαν ότι είναι στην κρίση των πιλότων, το αν θα πετάξουν ή όχι. Πάντως αυτή τη στιγμή, μάλλον και μέχρι πριν από 15 λεπτά, στο σημείο εδώ στο Βαρνάβα, στο μέτωπο του Βαρνάβα, πετούσαν αυτά τα 4 ελικόπτερα που σας έλεγα. Και η πραγματικότητα είναι ότι μπροστά στην κόλαση που γινόταν μέχρι πριν από περίπου ένα τέταρτο, πίσω μου δεν υπήρχε τίποτα, ήταν όλα μαύρα. Τώρα η κατάσταση είναι καλύτερη. Παρόλα αυτά, το μέτωπο είναι ενεργό. Κατακαίει δάσος και κατακαίει και σπίτια διάσπαρτα τα οποία υπάρχουν στην ευρύτερη περιοχή. Μάλιστα. Έχουμε περάσει από το πρωί με το συνεργείο του Αντένα, έχουμε καταγράψει εικόνες συγκλονιστικές, Λευτέρη, από καμένα σπίτια. Μάλιστα. Σε ευχαριστώ για την ώρα, Τζίνα. Να πάμε όμως και στη Λίλιαν Τσουρλή. Βρίσκεται και εκείνη στον Βαρνάβα. Θα μας μεταφέρει τη δική της εικόνα από το σημείο που βρίσκεται. Λίλιαν, συγγνώμη. Εγώ βρίσκομαι, Λευτέρη, αυτή τη στιγμή στο άλλο μεγάλο μέτωπο που υπήρχε προς την παραλία του Βαρνάβα, που ευτυχώς αυτή τη στιγμή τα πράγματα είναι πολύ καλύτερα. Ναι, μεν υπάρχουν μικρές αιστείες φωτιάς, ωστόσο αμέσως παρεμβαίνουν οι υδροπόρες και τα πυροσβεστικά που έχουν έρθει από όλη την Αττική. Καθώς και υπάρχει πυκνός μαύρος καπνός, είναι πάρα πολύ δύσκολο το να κυκλοφορήσει κάποιος στους δρόμους ή ακόμη και να πετάξουν αεροσκάφη. Ωστόσο τα πράγματα είναι δύσκολα με τον αέρα, διότι ο αέρας δεν είναι σταθερός, είναι κυκλικός και γι' αυτό το λόγο, όπως μας λένε εδώ οι άνθρωποι που συμμετέχουν στην πυρόσβεση, τα πράγματα είναι δύσκολα και έχουμε συνεχώς μικρές αιστείες δανοζοπήρωσης. Ωστόσο, την ίδια ώρα πρέπει να σου πω ότι σε ετοιμότητα βρίσκονται οι κάτοικοι σε Καπανδρίτη, Γραμματικό και Σέστη, όπου οι φλόγες έφτασαν λίγο πριν τους οικισμούς. Παντού οι κάτοικοι, ακόμη και εδώ μέσα όμως, στο χωριό του Βαρνάβα, είναι με ελάχιστα στα χέρια. Προσπαθούν να βρέξουν τόσο τα εξωτερικά των σπιτιών τους, αλλά ακόμη και τους δρόμους και τις αυλές τους, έτσι ώστε να μην προχωρήσουν αν εμφανιστούν φλόγες μέσα στα χωριά. Άλλοι είναι με το κλειδί στη μηχανή των αυτοκινήτων τους, ώστε να φύγουν αμέσως, διότι όπως λένε, οι δρόμοι εδώ πάνω πρέπει να σου πω είναι γεμάτοι με στροφές. Άρα, σε περίπτωση που έχουμε μια νέα αναζωπήρωση και ο καπνός είναι πυκνός, τα πράγματα θα είναι πάρα πολύ δύσκολα. Μάλιστα. Λευτέρη. Να μεταφερθούμε τώρα στον Κάλαμο. Ο Γιάννης Παχουλάκης βρίσκεται εκεί. Είναι η άλλη περιοχή που έχει υποστεί μεγάλη καταστροφή. Γιάννη. Λευτέρη, παρότι εδώ δεν έχουμε στον Κάλαμο πλέον το κύριο μέτωπο της φωτιάς, το μεγάλο πλέον πρόβλημα είναι οι αναζωπηρώσεις, οι οποίες είναι και πολλές και επικίνδυνες. Γίναμε και εμείς αυτόπτες μάρτυρες σε δύο από αυτές, πριν από μισή ώρα στην περιοχή Ρεβιθιά του Καλάμου. Οι φλόγες ξεπήδησαν από σημεία που υποτίθεται είχαν σβηστεί νωρίτερα και πολύ γρήγορα απείλησαν να μετατραπούν σε νέα αιστεία φωτιάς. Ευτυχώς. Και τις δύο φορές οι πυροσβέστες ενήργησαν άμεσα, καθώς πλέον βρίσκονται σε εγρήγορση, όπως και πολλές υδροφόρες που παραμένουν στα πιο επικίνδυνα σημεία. Βεβαίως πρέπει να θυμίσω ότι οι κάτοικοι έζησαν έναν εφιάλτη και καταγγέλνουν πολύ μεγάλη καθυστέρηση όταν ξέσπασε χθες το μεσημέρι η πυρκαγιά, την άφηξη τόσο των επίγειων όσο και των εναέριων μέσων πυρόσβεσης. Δειλά-δειλά οι κάτοικοι επιστρέφουν στα σπίτια τους για να δουν αν έχουν υποστεί ζημιές. Δεν είναι σαφές μέχρι αυτή την ώρα πώς ακριβώς, πόσες είναι οι κατοικίες που έχουν υποστεί σοβαρές ζημιές. Πληροφορίες μιλούν για 20 σπίτια, 5 εκ των οποίων πρέπει να έχουν καταστραφεί ολοσχερώς. Οι περισσότεροι κάτοικοι πέρασαν τη νύχτα τους στην παραλία. Φυσικά δεν κοιμήθηκαν καθώς είχαν την αγωνία τους για το τι συνέβαινε εκείνη την ώρα, καθώς η φωτιά μελόταν ψηλά μέσα στον οικισμό και στο δάσος. Μάλιστα. Δύσκολη κατάσταση λοιπόν παραμένει και εκεί, αναζωπηρώσεις όπως είπαμε είναι συνεχείς.